Είμαι ο Ανδρέας και αυτό είναι το Slope Review για το Snow Report. Όνομα πίστας Μεγαλέξανδρος. Δυσκολία κόκκινη. Πρόκειται για ένα διθέσιο αναβατήρα που βρίσκεται στην κορυφή του βουνού και συνδέει τους δύο σταθμούς του χιονοδρομικού. Η διαδρομή προσφέρει μοναδικές εικόνες και θεάσεις, καθώς το χιόνι, τα ρόμπολα και οι πλαγιές συνθέτουν ένα μοναδικό στην Ελλάδα τοπίο. Ο χιονοδρόμος μπορεί να επιλέξει 3 διαδρομές από την κορυφή αυτού του αναβατήρα. Δεξιά υπάρχει μία μπλε με κομμάτια κόκκινη συνδετική διαδρομή, που αφού περνά από την πίστα ελίμια καταλήγει στη βάση του διπλού. Στο κέντρο υπάρχει μία μαύρη απάτητη πίστα και αριστερά μία ήπια κόκκινη. Στο τέλος υπάρχει ένα πιο απότομο κομμάτι που ακολουθείται από ένα σχεδόν επίπεδο διάδρομο, στον οποίο χωρίς την κατάλληλη φόρα οι χιονοδρόμοι μπορεί να χρειαστούν να περπατήσουν μερικά μέτρα μέχρι τη βάση του εναέριου.